Έφτιαξα ελληνικό καφέ. Δεν ξέρω. Ναι. Ελληνικό καφέ. Έφτιαξα έναν ελληνικό καφέ. Ναι, ή αλλιώς λέγεται και τουρκικός. Έτσι έχω συνηθίσει να τον ακούω στην Αλβανία. Αλλά τώρα εγώ τον λέω ελληνικό και γιατί έτσι τον έχω μάθει και αυτό πίνω. Φτιάχνω... Τώρα δεν ξέρω πώς θα το πω, ελληνικό, τουρκικό, καφές είναι πάντως. Είναι ελληνικός, είναι αλβανικός, είναι αραβικός. Εγώ τον λέω απλά καφέ. Στην Ελλάδα ήρθα νομίζω 3,5-4 ετών. Κάπου εκεί με έφερε ο παππούς μου. Με πήγε ουσιαστικά στους γονείς μου. Έκλαιγα. Οπότε γυρίσαμε πίσω. Τη δεύτερη φορά, λοιπόν, φτάνουμε στο καράβι πάλι το ίδιο. Καλημέρα. Και μου είπε χαρακτηριστικά η γιαγιά μου αυτή την ιστορία ότι πήρα μια πέτρα, θυμωμένος και εκνευρισμένος ότι πού με βάζετε, και την πέταξα στην θάλασσα και η πέτρα βούλιαξε και του λέω να, θα βουλιάξει το καράβι. Οπότε έκλαιγα και με γύρισαν πίσω. Την τρίτη φορά έκλαιγα και είπαν οκ, έλα, δεν πειράζει, πάμε. Χαίρετε, είμαι ο Καπουράνης Δημήτρης. Είμαι ηθοποιός τα τελευταία 4 χρόνια. Έχω αποφοιτήσει από το Εθνικό, την Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Έχω μεγαλώσει στα Χανιά. Έχω γεννηθεί στην Αλβανία, στους Αγίους 40. Ο θρύλος λέει ότι είχα μάθει ελληνικά το 1994 που είχα έρθει πρώτη φορά με τον μπαμπά μου. Ο μπαμπάς μου πηγαίνω ερχόταν από το 1990 και κάποια στιγμή, επειδή δεν άντεξε άλλο να είναι μακριά από το κοριτσάκι του, ήρθε το 1994 και με πήρε για να περάσω εδώ το καλοκαίρι μου. Μου έχουν πει ότι όταν γύρισα το Σεπτέμβρη στην Αλβανία δεν ήξερα να μιλάω αλβανικά και μιλούσα μόνο ελληνικά, τα οποία προφανώς και ξέχασα. Οπότε όταν ξανά ήρθα το 97 ήταν πάλι από την αρχή. Εγώ είμαι η Ντενίσα Μπαϊρακτάρη, ή αλλιώς η Ντενίσα Λιδία Μπαϊρακτάρη τα τελευταία χρόνια. Είμαι 33 χρονών. Είμαι από την Αλβανία και από την Ελλάδα μάλλον. Ζω εδώ τα τελευταία 27 χρόνια, αν μου βγαίνουν σωστά τα μαθηματικά. Είμαι δημοσιογράφος και μου αρέσει να βγαίνω για ποτά. Το πώς προέκυψε το μπουζούκι. Τη θυμάμαι, μου έρχονται εικόνες αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, θυμάμαι τον πατέρα μου όταν ήμουν μικρός, από 3 χρονών. Ο πατέρας μου γενικότερα μερακλής πολύ με τη μουσική, με την ελληνική, από όλα τα είδη. Θα έλεγα ότι αυτός είναι ο άνθρωπος ο οποίος με μοίησε γενικότερα στη μουσική, αν και δεν είναι μουσικός. Σε αντίθεση με την Αθήνα, την οποία πάλι αγαπώ, είναι η πόλη στην οποία έχω γεννηθεί. Είναι ο βίος μου εκεί πέρα, αλλά με τη Σκόντρα δεν ξέρω. Ίσως είναι κάτι βαθύτερο. Δεν έχω κάποια εξήγηση συγκεκριμένη. Με λένε Ορέστης Κιάου, είμαι 21 ετών. Η καταγωγή μου είναι από την Αλβανία, από την πόλη της Σκόντρας. Η πρώτη γλώσσα που έμαθα, αν και γεννήθηκα στην Ελλάδα, είναι τα αλβανικά. Οι γονείς μου έχουν τα ονόματα που τους έχουν δοθεί εγγενετής, δηλαδή η Ροζέτα η μητέρα μου και Ντούε ο πατέρας μου. Στο σπίτι μιλούσαμε ελληνικά, αλλά οι γονείς μου μεταξύ τους και με τους συγγενείς μιλούσαν αλβανικά. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ότι σαν Στεφανία απαντούσα στα ελληνικά μικρή. Μου απίφθηναν το λόγο στα ελληνικά επίσης, αλλά μεταξύ τους μιλούσαν αλβανικά. Δηλαδή, το αυτί μου έχει μάθει στην αλβανική γλώσσα. Έχει σπάσει, δηλαδή άκουγα. Δεν μου ήταν ξένο, απλά ξεκίνησα να μιλάω πιο συστηματικά μεγαλύτερη. Είμαι η Κώστα Στεφανία. Η καταγωγή μου είναι από την Κοριτσά της Αλβανίας. Έχω γεννηθεί στον Άγιο Νικόλαο της Κρήτης
και πέρασα στο Πάντιο Πανεπιστήμιο στα 18 μου και από τότε ζω στην Αθήνα. Υπήρχαν φορές όπου καταλάβαιναν οι γονείς μου ότι προσπαθώ να μην... Δηλαδή, όταν μιλούσαν αλβανικά στο δρόμο, εγώ τρελαινόμουν μικρός. Και το σεβόντουσαν, γιατί και αυτοί, ξέρεις, δεν ήθελαν προφανώς να μπαίνω εγώ σε δύσκολη θέση επειδή είμαστε από την Αλβανία. Το καταλάβαινα. Δεν νιώθανε, σίγουρα δεν νομίζω ότι νιώθανε καλά με αυτό, αλλά θα με βοηθούσαν να... Ξέρεις, ίσως άμα θέλω να κρύψω την ταυτότητά μου, μπορεί να με βοηθούσαν ως προς αυτό, ας πούμε. Δεν θα μιλούσαν αλβανικά στο δρόμο. Ναι. Ξεκίνησα το τένις σε ηλικία 5 ετών και γενικά από τότε φανταζόμουν τον εαυτό μου μόνο ως τενίστρια. Είχα δει ότι δεν υπάρχουν παιδιά αλβανικής καταγωγής στο χώρο του τένις. Πιστεύω ότι έχει να κάνει και με την εικόνα που έχουν οι Έλληνες για τους Αλβανούς. Δηλαδή ο Αλβανός ή το παιδί του Αλβανού είναι αυτό το φτωχό παιδί, το οποίο το πολύ πολύ να παίζει μπάλα, ας πούμε, ποδόσφαιρο. Μιας και το ποδόσφαιρο είναι προσβάσιμο σε όλες τις κοινωνικές τάξεις, ενώ το τένις είναι high society άθλημα. Όταν θα με ρωτήσει κάποιος από πού είμαι, θα τους πω ότι είμαι από την Αλβανία. Υπάρχουν πολλές φορές που έχω απαντήσει ότι είμαι Ελληνίδα ή ότι είμαι από την Κρήτη, αλλά οι περισσότερες φορές είμαι από την Αλβανία. Γιατί έβλεπα ότι γενικά υπήρχε μία καταπίεση, είτε από την πρώτη γενιά που πέρασε δύσκολα, ήθελε να το κρύψει, προσπάθησε στους χώρους εργασίας να το κρύψει. Η δεύτερη γενιά πιστεύω ότι εστιάζει στο κομμάτι της μετανάστευσης, γιατί έχει επηρεαστεί πολύ από την πρώτη γενιά. Όλο αυτό, από το ρατσισμό μέχρι τη δυσκολία του να βρουν εργασία, μέχρι κομμάτια όπως το ότι αναγκάστηκαν πολλοί Αλβανοί να αλλάξουν τα ονόματά τους, όλα αυτά πήγαιναν στο σπίτι μιας αλβανικής οικογένειας. Δεν μπορεί το παιδί δηλαδή να μην τα έχει εσωτερικεύσει. Τα έχει κάνει δικά του όλα αυτά τα θέματα και ας μην είναι μετανάστης ή μετανάστρια. Μια διαφορά που βλέπω στην ελληνική κοινωνία είναι ότι, από ό,τι ξέρω διότι εγώ δεν την έζησα, ήταν μια πάρα πολύ κλειστή κοινωνία, η οποία φοβόταν το αλβανικό στοιχείο. Δεν το ήθελε εδώ. Υπήρχαν εννοείται πολλοί Έλληνες και πολλές Ελληνίδες που αγκάλιασαν τον αλβανικό πληθυσμό, αλλά κατά κύριο λόγο δεν τους ήθελαν στη χώρα. Με στεναχωρούν κάποια πράγματα, να πω την αλήθεια, με συγκινούν, αλλά όταν ακούω τέτοιες ιστορίες γίνομαι πιο περήφανη από ό,τι ήδη είμαι για τους γονείς μου. Δεν είναι εύκολο να είσαι μετανάστης. Όλη αυτή τη δυσκολία δηλαδή εγώ την έχω δει σε συζητήσεις και το ότι έχουν καταφέρει ό,τι έχουν καταφέρει και σήμερα είμαι εδώ και μιλάω για αυτούς. Εντάξει. Δεν μπορώ, δηλαδή δεν βρίσκω τώρα λέξεις για να το εκφράσω. Όλοι μας μπορούμε να φανταστούμε πώς είναι να είσαι σε μια χώρα η οποία σε θεωρεί προσωρινό και κυκλοφορείς στον δρόμο με ένα κομμάτι χαρτί που αποδεικνύει, ας πούμε, το ποιος είσαι. Δηλαδή, μου δείχνει ο πατέρας μου το χαρτί της άδειας παραμονής και ήταν ένα χαρτί με μια σφραγίδα πάνω.
χαρτί το οποίο είχε λιώσει και κυκλοφορούσα με αυτό, ας πούμε. Ενώ ότι έχουμε μάθει να έχουμε μια υπόσταση σίγουρα από τα χαρτιά μας. Είναι μέρος της ζωής μας. Οπότε κάπως όταν ένα χαρτί είναι τόσο ευτελές και η αίσθησή σου ότι ανήκεις κάπου είναι εξίσου ευτελής. Δηλαδή, κάπως έτσι ένιωθα, το βλέπα όταν ξέρεις, μου κουνούσε το χαρτί ότι δες εδώ. Άρχισα να μην κρύβω την καταγωγή μου ουσιαστικά όταν πέρασα στο Πολυτεχνείο. Όταν ήρθα σε αναστροφή με ανθρώπους. Όταν τέλος πάντων έμαθα να μπαίνω σε ένα διάλογο με τους ανθρώπους και να μοιράζομαι και να μου μοιράζονται πράγματα. Ή σε όποιο τέτοιο περιβάλλον βρισκόμουν. Τέλος πάντων, γιατί τώρα θυμάμαι ότι στη θεατρική, στην τρίτη ηλικίου και στη Δευτέρα, που είχαμε φτιάξει μια πολύ ζεστή ομάδα, δεν έκρυβα την καταγωγή μου. Δεν υπήρχε, δηλαδή το αγκάλιαζαν, ίσα-ίσα το αγκάλιαζαν παραπάνω. Η πρώτη φορά που ένιωσα άνετα για την καταγωγή μου και που μιλούσα ελεύθερα ήταν βασικά όταν μπήκα στο Μουσικό Γυμνάσιο Παλίνης, που ήταν ένας τελείως διαφορετικός κόσμος, ακόμα και σε σχέση με τα γενικά θα έλεγα. Η μουσική πράγματι δίνει αυτή την αίσθηση το ότι δεν υπάρχουν σύνορα και ότι όλα κατά κάποιο τρόπο συνδέονται. Αλβανία πάμε κάθε χρόνο, το καλοκαίρι ειδικά. Μία εικόνα από την οποία θα περιέγραφα σε έναν άνθρωπο την Αλβανία είναι και βουνό, είναι και πεδιάδα, είναι και θάλασσα, είναι και λίμνη, είναι τα πάντα. Δηλαδή, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Η αλήθεια είναι ότι τόσες φορές που έχω κάνει τη διαδρομή Ελλάδα-Αλβανία δεν νιώθω κάπως διαφορετικά από τη στιγμή που περνάω τα σύνορα, αλλά νιώθω μια ελαφριά αλλαγή στην άβρα, θα έλεγα. E mban mend kur kalove në park Kufin? A e mbaj mend, nuk mi gjenda mendja. Po pse? Po nuk tinim ku vinim, ku shkonim. Erdhëm në dogan, mos jenim në makinë, shkonim, hipnim në makinë fshehurazi, nuk arritëm do ta qëllim, pastaj vendosëm të shkojmë malit, monopateve. Dhe vendosëm, ikëm, Ishte dimër? oqi, vjesht. Po sa ko ver? 3 ditë, 3 net, në vajtëm Janin. Pastaj sa vetëm afër Janinës, na ze ushtria, na kthem mbrapsh. Kjo ndodhi disa herë. Po ke di una njerë mendoj se si do ishte po t'ishim rritur në Shqipëri, po t'ishim rritur atje. Nuk e di, jeta si të sjellë mund t'ishte edhe më mirë edhe në Shqipëri. Po, ndoshta. Më kap një nostalgji, pa e ditur qa nostalgjia është, do më thënë, se s'është se kam dentur atje e madhe. E kam kurreshtin. Mirë dita, shëndetje. Mbledhje, mirë se erdhët. Mirë se gjetë.
Uro. Mirupafshim, rrugën Αν ήταν να περιγράψω την Αλβανία με μια εικόνα, θα έδειχνα μια γιαγιά που φτιάχνει πίτες για τα εγγόνια της που έρχονται τα καλοκαίρια. Hayır, hier, messen dir. Zit kan. Jij gewoon meer is niet. Wat? Ja, toch zie je dit. Meer van de Hadi, bunu yeter, yeter. Orgjinin e ka shqiptare, po që ka marrë dhe atë shumë e lutur. Nuk marrë ka dhe tjetër. Ti bëj koleksion? Po mjaftojnë. Dy mjaft janë, nuk bëjmë shumë. Greka është një, po bën ka që kohë. E po nuk jam që ka një shova. Eh? Po jam më shumë jam në një shova. Po mirë, po. Sa vjetë që ke një shohë? 6.5. Po tani janë dhe sakin. Po mirë, nuk më Po kaloj janë dhe pasaj. E thonë, vend linja ka qenë një shohë. Kush është kjo gjysh? Kjo është Denisa. E vogël. Vogël. Po ca thot në brava? Denisa, vetëm atë s'keve mbi emri. Qëtë me të mars, në mars kemi dalë. Në dhe njesh. Me të njesh. Ti ke shkrojtur këtë, e? Ha? Me shkronja tende janë këta. Po. Vetëm ti ben shkronja ka që të bukre. O gjysh, po ku ka gjysh tjetër me tatuazh kështu si ty? Që ti jemi dy bashkëne, që jemi rinjak. Ja. Sa të bukur që jemi. Ka njëri tjetër kështu si ne? Ja. Dhe tetën sa i bje. Ja zi. 60 vjetë e te. Më batë vend që mu kreje flokët në mëngjes para se të janë kopsh. Baroj. Vetëm ti mi kreje, Fshati. se ta më benim copë. Me këta qaja. Τι σημαίνει να φαίνεται για Αλβανία? Δεν υπάρχει αυτό. Ο Δεν το Δημήτρης δέχομαι σε αυτό. φαίνεται για Αλβανός. Δεν υπάρχει. Ναι ή όχι? Ναι, και γιατί είναι κακό αυτό, ναι, φαίνεται. Τι εννοείς, φατσικά? Όχι, εντάξει. Έπεσε στην παγίδα. Τώρα που κουρεύτηκε, προφανώς. Τώρα που κουρεύτηκε, εντάξει. Όχι, το Επανέλαβε. είναι. Είναι κακό. Οκ, ο Πέτρος προφανώς σχολιάζει και φέρνει στο προσκήνιο τα χαρακτηριστικά που έχουν οι Βαλκάνοι εν γέννη, το κούτελο, Ναι, προφανώς. ο αεροδιάδρομος πίσω, έτσι. Γιατί ο Βραζιλιάνος, ας πούμε, γιατί Περισσότερο να φαίνομαι εγώ τότε. Ναι. Βιώνω την Έλληνο-αλβανική ταυτότητα, δηλαδή πιο εύκολα μπορώ να πω ότι είμαι Έλληνο-Αλβανός από το είμαι Έλληνας ή Αλβανός. Τώρα αυτό πώς ακούγεται, νομίζω ότι ακούγεται πιο αποδεκτό από το είτε το ένα είτε το άλλο. Κάπως λύνει κάποια θέματα, κάπως... ή αν μη τι άλλο δημιουργεί μια καινούργια εικόνα. Δηλαδή μπορεί να έχουμε μια εικόνα τι σημαίνει ένας Έλληνο-Αμερικάνος. Μπορεί σιγά σιγά να χτίζεται και το τι σημαίνει ένας Έλληνο-Αλβανός. Δεν είναι κάτι προφανές, δηλαδή το λέμε λες και είναι κάτι προφανές, αλλά δεν είναι. Νομίζω ότι από τη δεύτερη γενιά και μετά μπορεί να δημιουργηθεί ένα μείγμα, ας πούμε, μια τέτοια όσμωση. Και μπορεί και αργότερα. Δηλαδή, ναι. Τα είπε όλα. Τα είπε όλα, τέλος. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα που μου λένε ότι από πού είσαι, τους λέω ότι είμαι από την Αλβανία και μου λένε «Α, δεν μοιάζεις καθόλου». Εκείνοι εννοείται ότι
Υπάρχουν πολλοί που δεν το λένε κακοπροαίρετα, το λένε καλοπροαίρετα, το λένε σαν κοπλιμέντο, ότι δεν μοιάζεις Αλβανίδα, μοιάζεις Ελληνίδα. Δηλαδή ωραία που μοιάζεις Ελληνίδα. Αλλά σε όλους αυτούς που μου το έχουν πει από πιο παλιά μέχρι σήμερα, θα τους έλεγα να κάνουν ένα ταξίδι στην Αλβανία για να δουν ότι υπάρχουν πάρα πολλές κοπέλες και πάρα πολλοί άντρες οι οποίοι δεν έχουν αυτό το τυπικό που πιστεύει ο Έλληνας εμφανισιακά ότι έχει ο Αλβανός. Εσύ ρε παιδί μου πιστεύεις ότι πιο σημαντικό είναι να έχεις καταγωγή από τη χώρα ή να έχεις γεννηθεί ή να έχεις απλά την παιδεία. Να έχει παιδεία ο άλλος. Την παιδεία, την ηλικία. Είναι λίγο απ' όλα, εγώ πιστεύω. Δηλαδή και η παιδεία και το ότι έχει γεννηθεί εδώ και το ότι ζει εδώ. Είναι δηλαδή. Αλληλένδετα. Είναι αλληλένδετα όλα. Δεν είναι σίγουρο αυτό. Ποιος είναι Έλληνας, παιδί? Ποιος είναι Έλληνας? Ποιος είναι Έλληνας? Έλληνας δεν είναι Έλληνας. Ποιος είναι ο Έλληνας? Την ελληνική ηθαγένεια δεν την έχω αποκτήσει, δεν την έχω πάρει. Έχω κάνει την αίτηση εδώ και 3 σχεδόν χρόνια. Χλωμό το βλέπω να την παίρνω για τα επόμενα 6-7. Γενικότερα αυτό είναι μια πονεμένη ιστορία. Και όχι μόνο για μένα, για όλα τα παιδιά τα οποία είναι σαν εμένα, δεύτερης γενιάς Αλβανοί. Εντάξει, αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει αυτό το πρόβλημα. Η ηθαγένεια είναι κάτι που όχι αναγκαστικά θέλω, αλλά το δικαιούμαι. Έχω δικαίωμα στην ψήφο κι εγώ. Πρέπει να έχω τα ίδια δικαιώματα τα οποία έχουν τα άλλα τα παιδιά, οι Έλληνες που λέμε. Εγώ γιατί να μην τα έχω? Δηλαδή έχω γεννηθεί εδώ, έχω σπουδάσει, έχω περάσει από δημοτικό, έχω την ίδια πορεία που έχει ένα παιδί, ένα Ελληνάκι θα λέγαμε. Όταν με ρωτάνε από πού είμαι, η πιο συνηθισμένη απάντηση που δίνω είναι ότι είμαι Αλβανίδα από την Αθήνα. Στην πραγματικότητα, η πατρίδα που αναγνωρίζω και που θέλω να κάνω claim ότι είναι δική μου είναι η Αθήνα. Εδώ είναι όλες μου οι αναμνήσεις, εδώ είναι οι φίλοι μου, εδώ είναι οι γονείς μου. Δεν ξέρω αν αγαπάω την Ελλάδα, ξέρω όμως ότι αγαπάω πάρα πολύ την Αθήνα. Μετά από 30 χρόνια εγώ βλέπω ότι έχουν μάθει οι Έλληνες να ζουν με τους Αλβανούς. Υπάρχουν και πολλοί γάμοι μεταξύ Ελλήνων και Αλβανών. Και πάμε τώρα σε μια τρίτη γενιά που έχει και, ας πούμε, με όρους εθνοτικούς και τα δύο στοιχεία. Αλλά αυτό που εγώ είδα στην δεύτερη γενιά, στην οποία εστίασα και με την έρευνά μου, είναι ότι είμαστε μια γενιά η οποία είναι λίγο μετέωρη. Δηλαδή, εμείς είμαστε με το ένα πόδι στη μία μεριά και με το άλλο στην άλλη. Η πρώτη γενιά είναι πιο κοντά στην Αλβανία φυσικά. Γιατί εκεί συγκροτήθηκαν, εκεί διαμορφώθηκαν οι προσωπικότητές τους, από ανάγκη ήρθαν εδώ, αλλά εμείς είμαστε μια μετέωρη γενιά, που είμαστε πολύ κοντά στην Ελλάδα, είναι δική μας πατρίδα πλέον, αλλά είμαστε και κοντά στην Αλβανία. Και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να δούμε καλύτερα μέσα μας τι ακριβώς συμβαίνει. Δεν νομίζω ότι το έχουμε δει ξεκάθαρα, έχουμε αρχίσει τώρα που έχουμε ανδρωθεί να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει. Μέχρι τώρα δεν καταλαβαίναμε. Πώς αισθάνομαι αυτό που λέμε πατρίδα? Θα έλεγα πατρίδα μου είναι και η Ελλάδα και η Αλβανία. Αν με ρωτήσει κάποιος θα του έλεγα είμαι ο Ορέστης, έχω γεννηθεί στην Αθήνα, έχω καταγωγή από την Αλβανία. Τίποτα το ξεχωριστό, δηλαδή δεν έχω πλέον αυτή την απέτηση από τον εαυτό μου να επιλέξω ένα από τα δύο.
lumit të fshati ti, nga fushat vin vajzat sot, djersa në balli u ndri, lumtur